ήρωες της ταινίας. Ο μπλε δράκος ο Κυριάκος, η μαμά του Γιάννα Κυριάνα, ο φύλακας του πάρκου, ο ελεγκτής του λεωφορείου, οι επιβάτες του λεωφορείου, αρχή του παραμεσιού. Μια φορά και έναν καιρό ο μπλε δρακούλης αποφάσισε να φύγει από τη Δρακούπολη για να ζήσει μια περιπέτεια στην πόλη των ανθρώπων. Χαιρέτησε τη μαμά του, μπήκε στο τούνελ και έφυγε. Ο μικρός γαλάζιος δράκος που λεγόταν Κυριάκος θέλησε να πάει μια μέρα από την πόλη του πιο πέρα. Σιάζει τα δρακομαλιά του, χαιρετάει τη μαμά του, μέσα στο δρακοτούνελ μπαίνει και στη μεγάλη πόλη βγαίνει. Πάει τον δρόμο να διασχίσει, φορτηγό θα τον πατήσει. Σαν τρελοί όλοι κορνάρουν, τρέχουν, βρίζουν και φρενάρουν. Φωνακλάδες οδηγεί και γκρινιάριδες παιδί. Μπαίνει σε ένα λεωφορείο που του μοιάζει με θηρίο, που βογγάει, που ασμένει, που μου γκρίζει και πηγαίνει. Το ζουλάνε, το σκουντάνε, την ουρά του πατάνε, εισιτήριο του ζητάνε, μα τα λεφτά της δρακοχώρης δεν περνάνε και αυτό λεωφορείο έξω το πετάνε. Παρκάκι τώρα μπαίνει, μια γελάει, μια τρέχει, κοίτα τον χαρά που έχει. Κολοτούμπες και παιχνίδια μες στα δέντρα στο άστρια. Νίκιεται μια πηδάει, μια τον ήλιο χαιρετάει. Ο φύλακας φωνάζει, πω πω, άγρια που κοιτάζει. Για έλα λίγο πως θα δω που έχω κάτι να σου πω, τον κανονισμό του Πάκου, αν και τα αυτιά σου κι άκου. Μην πατάτε το γασίδι, απαγορεύω το παιχνίδι, μη μου κόβετε λουλούδια, μην ακούω φωνές τραγούδια, τα σκουπίδια μην πετάτε και την μπάλα μην κλωτσάτε. Και ο μικρός γαλάζιος δράκος με κατεβασμένα αυτιά, μαζεμένη την ουρά πίσω το Πάκο αφήνει και όπου φύγει. Να μια παιδική χαρά που είναι γεμάτα από παιδιά. Αν ανάμεσα τους κάτσει με παιδί κι αυτό συμβιάσει. Και το φύλακα επιτέλους τώρα θα το ξεγελάσει. Αν ο φύλακας με δει την ουρά θα μου γραπώσει, τα αυτιά θα μου δαγκώσει. Τι κακό τη συμφορά παντού να με κυνηγά. Θα κρυφτώ κάπου εδώ να γλιτώσω το κακό. Σε σκουπίδια τώρα είναι κομμένος και καλά κρυμμένος. Από τσίγαρα και φλούδια ξερά χόρτα και λουλούδια. Σκουπιδίλα του μυρίζει, το στομάχι του γυρίζει. Όποιος τώρα το μυρίσει πάει, θα λιποθυμήσει. Και ο μικρός γαλάζιος βράκος με κατεβασμένα τα αυτιά μαζεμένη την ουρά λέει, πω τι βρωμοπόλη και είναι θυμωμένοι όλοι. Μες στην ωραία μου βρακοχώρα θέλω να γυρίσω τώρα. Βρόικος και κουρασμένος, πειρασμένος, τρομαγμένος, από το τούνελ θα περάσει την Ακμούνη να φτάσει στην μαμά να αγκαλιάσει. Κάτε στην αυλή τη βλέπει και στην αγκαλιά της τρέχει. Μα μόλις την πλησιάζει, εκείνη τον αρπάζει από τα αυτιά, τον βουτάει στην πουγάδα, τον απλώνει στη λιακάδα και αφού καλά στραγγίσει και απ' τη βρώμα ξεμυρίσει,
Το κρατάει στην αγκαλιά της, το τυλίγει με τα αυτιά της, τον κουνάει απαλά και του λέει ψιθυριστά. Το αλμυρό μικρό δρακάκι της μαμάς γλυκό παιδάκι, πιο καλή από τη Τρακοπόλη δεν θα βρει στη γη μας όλη.